Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε δύο σωλήνες PVC F160, τους οποίους θα τους τοποθετήσουμε στο κάγκελο στη βεράντα μας, έναν από μέσα και έναν εξωτερικά, και θα κάνω τρύπες επάνω, έτσι ώστε να μπορώ να φυτέψω τις φράουλες για να έχουμε πλέον πολλές θέσεις. Θα αναβαθμίσουμε δηλαδή την παραγωγή φέτος. Λοιπόν, να σας πω τι έχω σκεφτεί. Έχω πάρει μία λάμα, της οποίας το πλάτος είναι 1,5 εκατοστό και το πάχος της είναι 4 χιλιοστά. Είναι αρκετά σκληρή και δυνατή ώστε να κρατήσει το βάρος των σωλήνων, πιστεύω, αλλά επίσης είναι εύκαμπτη έτσι ώστε να μπορώ να την λυγίσω και να τη φέρω έτσι ακριβώς όπως θέλω να την κάνω. Έχω σκεφτεί να δημιουργήσω ένα ωμέγα έτσι ώστε να καβαλήσει η λάμα πάνω από το τελευταίο κάγκελο και να δημιουργήσει δύο θέσεις έτσι ώστε επάνω να μπορούμε να βάλουμε έναν σωλήνα εξωτερικά και έναν εσωτερικά. Τώρα θα την πάρω, να την ξύσω λίγο και να της περάσω λίγο χρώμα. Και αφού τα έφερα, παιδιά, στο περίπου έτσι όπως θα ήθελα, σε αυτό το σχήμα και τα δύο, θα τα βάψω και θα κάνω τις τελευταίες διορθώσεις επάνω στο κάγκελο. Γιατί είναι αρκετά ευλίγιστα έτσι ώστε να μπορώ να το διορθώσω για να καθίσει ακριβώς έτσι όπως πρέπει πάνω στο κάγκελο. Έχω διαλέξει ένα πράσινο χρώμα για να ταιριάζει με το χρώμα που έχουν τα κάγκελα. Και αφού στεγνώσανε, φίλοι μου, και είναι έτοιμα, θα πάμε τώρα να τα βάλουμε στο κάγκελο έτσι ώστε να μοιράζεται το βάρος. Να είναι το ίδιο βάρος από εκείνη την πλευρά και από αυτή του σωλήνα, των δύο σωλήνων μάλλον. Και τώρα, εφόσον είναι ευλίγιστα, έχω πάρει δύο μεγάλα δεματικά, τα οποία θα τα χρησιμοποιήσω για να δέσω μεταξύ τους τα δύο κομμάτια της λάμας, δηλαδή, αφού καβαλάει επάνω από το κάγκελο, να το δέσω στο κάθετο κάγκελο. Αυτό είναι ευλίγιστο και μπορώ να το κάνω ό,τι θέλω με τα χέρια μου. Μπορώ δηλαδή να το φέρω να ακουμπήσει και από τις δύο πλευρές, και εσωτερικά και εξωτερικά, και θα το τερματίσω με αυτό το δεματικό. Οπότε, τερματίζοντάς το πάνω στο κάγκελο, το φέρνω σε ένα σημείο έτσι ώστε να μην μπορεί να κουνηθεί, τουλάχιστον όσον αφορά το μέσα έξω. Και το ίδιο θα κάνω και εδώ. Έχω έτοιμες τις βάσεις μου, λοιπόν. Θα σας δείξω και από λίγο πιο κοντά πώς κάθισε. Κοιτάξτε. Μία θήκη εσωτερικά και μία εξωτερικά. Και πάμε τώρα, παιδιά, να ετοιμάσουμε τους σωλήνες. Ο σωλήνας είναι F160 και έχει στο ένα του μέρος, στη μία του άκρη, είναι 3 μέτρα, και έχει στη μία του άκρη φιλικό κομμάτι, έτσι ώστε να μπορεί να μπει το αρσενικό του ίδιου σωλήνα μέσα για να ενώνουν σωλήνες. Αλλά εμένα δεν με ενδιέφερε αυτό. Εφόσον θα του βάλω τερματικό, τάπα, έκοψα το κομμάτι, το θηλυκό του, το οποίο ήταν αρκετά μεγάλο, γιατί αυτό θα με εμπόδιζε αργότερα να μπορέσω να κάνω με το ποτηροτρύπανο την τρύπα, καθώς θα δημιουργείται μία μικρή κλίση, επειδή αυτό είναι με μεγαλύτερη διάμετρο από όλο το σωλήνα. Οπότε κράτησα ακριβώς αυτό που ήθελα, έτσι ώστε να εφαρμόσει καλά η τάπα, και από την άλλη πλευρά έχω σημαδέψει για να κόψω
να το φέρω ακριβώς στα 2 μέτρα και 65 πόντους που το θέλω για να πιάσει το κάγκελο το συγκεκριμένο που θα βάλουμε τους σωλήνες. Θα το κόψω λοιπόν εδώ και ζεσταίνοντάς το θα προσαρμόσω τη δεύτερη τάπα από αυτή την πλευρά. Και τώρα θα τη ζεστάνουμε. Το έχω ήδη βάλει 2-3 φορές. Νομίζω τώρα έρχεται και κουμπώνει ακριβώς. Και τώρα που το ζεσταίνω εξωτερικά και τα λίγα κενά που αφήνει περιμετρικά, όπως έβαλα το κούμπομα, θα τα πάρει όλα και θα κολλήσει δηλαδή το ένα με το άλλο. Και θα του περάσουμε κόλλα, εφόσον του έχουμε φτιάξει τη φόρμα. Το φέρουμε πάλι στο ίσο για να φιλήσει ακριβώς. Λίγα λεπτάκια και θα είναι έτοιμο. Πάμε να φτιάξουμε, να ετοιμάσουμε το άλλο. Και αφού παιδιά κολλήσανε τα καπάκια και είμαστε ok, τώρα έχω απλώς το μέτρο μου. Στο σύνολο είπαμε είμαστε 2,65. Εδώ θα ξεκινήσω από τους 9 πόντους για να αποφύγω αυτή την κούρμπα, όπως σας είχα πει και προηγουμένως, την καμπύλη που κάνει ο σωλήνας στην άκρη του. Εδώ λοιπόν θα ξεκινήσει το ποτηροτρύπανο. Το ποτηροτρύπανο που χρησιμοποιούμε έχει 9 πόντους διάμετρο, άρα πρέπει να υπολογίσω και τους 4,5 πόντους έξτρα. Οπότε 9 και 4,5 θα πάω 13,5. Θα είναι το κέντρο της τρύπας. Και για να υπολογίσουμε 265 που είναι το σύνολο του μήκους μείον 27 πόντους, μας κάνει 238. Εάν διαιρέσουμε το 238 σε 9 κομμάτια, για να βάλουμε 10 θέσεις, μας βγαίνει 26,44. Οπότε, ανά 26,44 πρέπει να σημαδέψω έτσι ώστε να κάνουμε τις τρυπούλες. Ήθελα να είναι τουλάχιστον 25 η απόσταση μεταξύ τους. Οπότε το 26,5, 26,44 για την ακρίβεια, με βόλεψε. Και αφού έκανα όλες τις τρύπες, παιδιά, τα έφερα λίγο για να τα τεστάρω. Να δω πώς κάθονται στον κάγκελο. Και μου φαίνονται μια χαρά. Είναι πολύ σταθερό. Δεν κουνιέται καθόλου. Τώρα θα τα βγάλω. Θα τα βάλω λίγο να τα πλύνω με την πίεση από τα ρινίσματα του PVC που έχουν μείνει μέσα. Θα τα καθαρίσω. Και μετά θα πάω να κάνω τρυπούλες στο κάτω τους μέρος για να φεύγει το νερό. Το νερό δηλαδή το επιπλέον από το πότισμα. Θα ξεκινήσουμε τώρα, τις έχω γυρίσει ανάποδα, ακριβώς εκεί που τις θέλω. Οι τρύπες που θα βάλουμε τις φράουλες θέλω να κάθονται από την εσωτερική πλευρά λίγο πλαγίως και από την εξωτερική παρόμοια αλλά προς τα έξω. Οπότε τις έχω γυρίσει ανάποδα ακριβώς έτσι όπως θέλω να είναι, για να κάνω τις τρύπες που θα χύνεται το επιπλέον νερό ακριβώς στο πιο χαμηλό σημείο. Και εδώ, παιδιά, σε μια αναμονή που έχω βγάλει, θα κόψω για να του βάλω ένα βανάκι σε αυτό το ύψος. Και θα συνεχίσω με ένα ταφ F16-16-16. Και τώρα
με όσο λιγότερο λάστιχο μπορώ, θα έρθω να προσαρμόσω δύο γωνίες. Αλλά δεν θέλω να ξεφύγω πολύ αριστερά-δεξιά, έτσι ώστε να έρθω όσο το δυνατόν πιο κοντά σε αυτό το ύψος που θέλω να βάλω τα λάστιχα. Έτοιμη και η τελευταία του γωνία. Έχω βιδώσει και τα καπάκια του, παιδιά. Θα σας δείξω. Ήρθα λοιπόν εδώ, όπως είπαμε, για να βάλω το βανάκι. Να το χειριζόμαστε από εδώ όταν θέλουμε να ποτίσουμε. Έχω δώσει ένα ταφ, φι 16-16-16, μία πρώτη γωνία στο καθένα και μία δεύτερη γωνία. Σε αυτή τη γωνία θα προσαρμόζεται κατευθείαν το λάστιχο της σταγόνας, ο σταλακτιφόρος, φι 16, το οποίο θα έρχεται και θα βγαίνει εδώ και θα ενώνεται με τη γωνία κατευθείαν. Εδώ έρχεται κάθε σταγόνα και θα το πάρουμε να το δέσουμε κάνοντας μία τρύπα στον πλαστικό σωλήνα και δένοντάς το για να καθίσει εδώ, σε κάθε θέση που θα βάλουμε τις φράουλες. Τελείωσα με τα λάστιχα, παιδιά, και μόλις έβαλα να δοκιμάσω το αρδευτικό. Από ό,τι φαίνεται δουλεύει ρολόι και στον εσωτερικό και στον εξωτερικό σωλήνα. Και πάμε να βάλουμε και το γεωύφασμα. Έχω κόψει ένα κομμάτι, το οποίο είναι περίπου 10 πόντους, ίσα να πιάσει τις τρύπες που είναι στο κάτω μέρος του σωλήνα. Να δημιουργήσει δηλαδή ένα φίλτρο στο κάτω μέρος του σωλήνα, έτσι ώστε το επιπλέον νερό που φεύγει να μην κρατάει και χώμα μαζί και λερώνει τη βεράντα μας. Και αφού άνοιξα, παιδιά, δύο τρυπούλες αριστερά και δεξιά από την τρύπα που έχουμε για να φεύγει το νερό κατά μήκος του σωλήνα, θα στερεώσω το γεωύφασμα στην αρχή και στο τέλος του σωλήνα με βιδάκια 5 χιλιοστών, ροδέλα εσωτερικά και εξωτερικά και παξιμαδάκι. Έτοιμο, παιδιά. Και κατά μήκος τώρα του σωλήνα έχουμε δημιουργήσει ένα πάτο από το γεωύφασμα, τεντώνοντας και από τη δεύτερη έξοδό του εδώ. Έτσι θα μας βολέψει, γεμίζοντας με χώμα, να είναι τεντωμένο το γεωύφασμα πάνω στο σωλήνα, έτσι ώστε το μείγμα του χώματος να καθίσει πάνω στο γεωύφασμα. Και τώρα θα ξεκινήσω το διασκεδαστικό κομμάτι. Θα γεμίσουμε. Έχω τις τρύπες προς τα πάνω, έτσι ώστε με την κλίση να μην φεύγει τουλάχιστον πολύ χώμα έξω, να το κρατάει. Και βέβαια μετά, κατά τη φύτευση, θα δούμε τι χρειάζεται για να συμπληρώσουμε πάνω από τις τρύπες. Έχω υπολογίσει το χώμα που χρειάζεται περίπου στα 100 λίτρα. Είμαι έτοιμος, παιδιά. Θα βάλω και το δεύτερο. Θα συνδέσω πάλι το αρδευτικό τους. Και αφού αναμερίσω λίγο το χώμα από τις θήκες, παιδιά, σε όλες τις θέσεις, είμαστε έτοιμοι πλέον να μεταφυτεύσουμε τις φράουλες, οι οποίες έχουν προχωρήσει κιόλας στα γλαστράκια, όπως θα δείτε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πήγε και η τελευταία και είμαστε έτοιμοι. Θα ξεπλύνουμε λίγο το σωλήνα
να είναι καθαρός. Και θα τους κάνουμε και το πρώτο του πότισμα. Για να δέσει το χώμα. Ακούω πηγαίνει παντού το νερό. Και θα ποτίσει με το σταλακτιφόρο που είναι πίσω από κάθε φυτό. Και ολοκληρώθηκε το έργο, παιδιά. Πιστεύω ότι τα πιτσιρίκια θα τρελαθούν μόλις γυρίσουν και τις δουν. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, φίλοι μου. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Να είστε καλά.